Κύριε Δήμαρχε του Δήμου Ακτίου Βόνιτσας, καθίστε. Κύριοι βουλευτές, κύριοι δήμαρχοι, αξιότιμα μέλη του νέου Δημοτικού Συμβουλίου, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά τελέσαμε τον αγιασμό επί τη εγκαταστάση της νέας Δημοτικής Αρχής και προσευχηθήκαμε στον Θεό να ευλογήσει την έναρξη της νέας θητείας τόσο του κυρίου Δημάρχου όσο και των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου. Και η παράδοση αυτού του τόπου θέλει σε αυτές τις κορυφαίες στιγμές κάθε τοπικής κοινωνίας η Εκκλησία να προσφέρει την ευλογία της, προτρέποντας για συνεργασία επαγαθό του ευλογημένου λαού του Θεού. Από τα βάθη της καρδιάς μου θέλω να σας συγχαρώ για την εκλογή σας και να σας ευχηθώ να έχετε την δύναμη και τον φωτισμό του Αγίου Πνεύματος στα νέα σας καθήκοντα. Να συμβάλλετε όσο το δυνατόν στην πορεία ανάπτυξης και προόδου αυτού του τόπου. Είναι αλήθεια ότι οι πολίτες που σας τίμησαν με την ψήφο τους, αλλά και το σύνολο των πολιτών αυτού του Δήμου, στρέφει πλέον τα βλέμματά του προς εσάς, αναμένοντας τόσο από εσάς τον ίδιο όσο και από τους εκλεκτούς συνεργάτες σας να συνεργαστείτε και να κοπιάσετε για το καλό αυτού του τόπου. Νομίζω ότι έχετε όλες τις προϋποθέσεις να ανταποκριθείτε στις προσδοκίες του λαού που σας τίμησε με την ψήφο του και ταυτόχρονα να εργαστείτε επαγαθό και ωφελία αυτού του τόπου. Ως Επίσκοπος θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι θα είμαστε στη διάθεσή σας για να συνεργαστούμε τόσο σε έργα κοινωνικής πρόνοιας και κοινωνικής συμπαράστασης των αδυνάτων, όσο και σε έργα προβολής της θρησκευτικής και πολιτιστικής κληρονομιάς αυτού του τόπου, με βάση βέβαια τους διακριτούς ρόλους που έχουμε και εκπροσωπούμε ο καθένας από εμάς. Ως ελάχιστο αντίδωρο και έκφραση πατρικής αγάπης στην επίσημη σημερινή ανάληψη των καθηκόντων σας, επιτρέψτε μου να σας δωρήσω την εικόνα του προστάτου σας, του Εναγίης Πατρός ημών Αθανασίου, Πατριάρχου Αλεξανδρίας, με την ευχή κάθε φορά που την ατενίζετε στο γραφείο σας να προσεύχεστε ενώπιον του προστάτου Αγίου σας και να εξητείτε την δύναμη και το φωτισμό του. Να ζήσετε άξιος. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριοι βουλευτές, κύριοι δήμαρχοι, κύριοι περιφερειακοί σύμβουλοι, κύριοι δημοτικοί σύμβουλοι, κύριοι τοπικοί σύμβουλοι και κύριοι πρόεδροι τοπικών κοινοτήτων, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ όλους για τη σημερινή σας παρουσία απόψε. Σήμερα δώσαμε έναν όρκο τιμής, ευθύνης, δουλειάς και προσφοράς στον τόπο μας σε όλους τους δημότες. Η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να χαρακτηρίζεται από δύο λέξεις: την αμεσότητα και την αποφασιστικότητα. Είναι ο θεσμός που είναι και πρέπει να είναι κοντά στον πολίτη. Είναι ο θεσμός που θα δημιουργήσει υποδομές, υπηρεσίες και κοινωνική προσφορά, και ιδιαίτερα στους αδυνάτους. Σήμερα, από το βήμα αυτό εδώ,
σας δηλώνω ότι θα συνεργαστώ με όλες τις υγιείς δυνάμεις που θέλουν την πρόοδο του τόπου μας, με τους εργαζομένους του Δήμου μας και τον κάθε δημότη. Η δημοτική μας ομάδα και εγώ προσωπικά θα είμαστε πάντα δίπλα στον δημότη. Μη διστάσετε να μας πείτε ότι κάτι δεν το κάνουμε σωστά και θα σας ακούσουμε. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους δημότες του Δήμου μας που συμμετείχαν στη δημοκρατική αυτή διαδικασία των αυτοδιοικητικών εκλογών με ιδιαίτερα υψηλό ποσοστό, σε πανελλαδικό μάλιστα επίπεδο, γεγονός που δηλώνει το ενδιαφέρον τους για τον τόπο μας. Επίσης, θέλω να τους ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που επέλεξαν το συνδυασμό μας και το πρόσωπό μου ως προς τη νέα διοίκηση του Δήμου μας. Η καλή συνεργασία όλων των θεσμικών παραγόντων του τόπου μας, όπως της Περιφερειακής Αρχής, των τοπικών βουλευτών, πρώην δημάρχων της περιοχής και της κεντρικής κυβέρνησης, είναι επιβεβλημένη για το καλό των πολιτών και την ανάπτυξη της περιοχής μας και όχι για το καλό της νέας Δημοτικής Αρχής. Θέλω επίσης να συγχαρώ όλους τους υποψηφίους που συμμετείχαν στις αυτοδιοικητικές εκλογές, αλλά και αυτούς που δεν κατάφεραν να εκλεγούν. Τους χρειάζομαι όλους δίπλα μου. Στο σημείο αυτό, επιτρέψτε μου να σας αναφέρω ορισμένες παραμέτρους της διοίκησης του Δήμου μας, οι οποίες θα πρέπει να είναι γνωστές σε όλους, όπως τις γνωρίζουν και οι παριστάμενοι εκλεγμένοι δημάρχοι του νομού μας. Πρώτον, γραφειοκρατία και έλλειψη προσωπικού. Κατά την άποψή μου, αυτά είναι τα πιο σημαντικά ζητήματα στη διοίκηση ενός Δήμου, καθώς επηρεάζουν την ταχύτητα εκτέλεσης των έργων. Είναι δύο ζητήματα για τα οποία δεν ευθύνεται καμία δημοτική αρχή, αλλά το κεντρικό κράτος, που κάθε φορά που τα υπενθυμίζουμε και μέσα από τα συλλογικά όργανα της ΣΚΕΔΕ και της ΠΕΔ γίνονται ελάχιστα, με αποκλειστική του αρμοδιότητα. Δεύτερον, προγραμματισμός και υλοποίηση έργων, αξιοποίηση προγραμμάτων, ΕΣΠΑ, Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, τομεακά προγράμματα, Πράσινο Ταμείο και ό,τι μπορεί από τους ιδίους πόρους του Δήμου. Να τονίσω επίσης, όσα από τα έργα της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και προάγουν την ανάπτυξη, θα συνεχιστούν. Όσα είναι σε λάθος κατεύθυνση θα αναθεωρηθούν. Στοχευμένη επιλογή έργων και δράσεων ώστε να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Προτεραιότητά μας είναι η βελτίωση του βιωτικού επίπεδου των δημοτών μας που θέλουν να προσπαθήσουν γι' αυτό. Τρίτο, καθημερινότητα. Στοίχημα για μας είναι η βελτίωση της καθημερινότητας των δημοτών μας. Γι' αυτό θα συνεργαστούμε με όλους τους τοπικούς προέδρους των κοινοτήτων και θα ενθαρρύνουμε την ανάπτυξη δράσεων εθελοντισμού, ενδεχομένως και με συλλόγους και τοπικούς, στο μέτρο πάντα που επιτρέπουν τα οικονομικά του Δήμου μας. Στη διοίκηση του Δήμου μας θέλουμε να εφαρμόσουμε ένα νέο μοντέλο υπηρεσιακό, ιεραρχικό, το οποίο δεν υπήρχε και το οποίο θα αλλάξει πολλά πράγματα στη λειτουργία και στην οργάνωση του Δήμου μας στη σωστή κατεύθυνση. Η θητεία που είναι μπροστά μας δεν είναι ρόδινη, καθώς έχουν μεταφερθεί πάρα πολλές αρμοδιότητες στους Δήμους χωρίς την αντίστοιχη μεταφορά πόρων. Επίσης, δεν γνωρίζουμε τις οικονομικές υποχρεώσεις που θα μας μεταφερθούν. Οικοδομούμε σχέσεις εμπιστοσύνης και αλήθειας με τους δημότες και η οποία θα διέπεται από σοβαρότητα, υπευθυνότητα και καθημερινή εκδήλωση ταπεινότητας στους δημότες. Η νέα Δημοτική Αρχή θα αλλάξει πολλά στο Δήμο. Αυτό άλλωστε ήταν και το μήνυμα της πρόσφατης κάλπης.
Από 2 Πρώτου αρχίζει δουλειά και σκληρή προετοιμασία. Με τους γειτονικούς δήμους Πρέβεζας και Λευκάδας μπορούμε να συζητήσουμε για ένα μνημόνιο συνεργασίας τόσο σε επίπεδο τουρισμού όσο και σε αγροτοκτηνοτροφικό επίπεδο. Παραδείγματος χάρη, πρότυποι τουριστικοί προορισμοί, ώστε να έχουμε από κοινού δυνατότητα πρόσβασης σε χρηματοδοτικά προγράμματα. Να μην μακρηγορώ και σας τρώω και τον χρόνο για να ξεκινήσουν οι υπογραφές. Θέλω να ευχαριστήσω για όλους εσάς για άλλη μια φορά που με τιμήσατε με την παρουσία σας απόψε εδώ σήμερα. Καλά Χριστούγεννα, με υγεία σε εσάς και στις οικογένειές σας. Και πάλι ευχαριστώ. Ορκίζομαι να είμαι πιστός στην πατρίδα, να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους και να εκπληρώνω τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή θητεία σε όλους. Έχετε κάτι, έχουμε εδώ μπουφέ, εντάξει, θα δούμε και πίσω πολύ, εντάξει, δείτε σας τους ανθρώπους που κάνουν. Καλή θητεία, να είστε καλά. Τι έγινε, καλά είσαι.